Ακριβώς, πάμε και στα Βρασνά, όπου εκεί οι κάτοικοι από νωρίς ξεκίνησαν τις αντιδράσεις στο χωριό τους για τη μεταφορά 380 μεταναστών και προσφύγων. Μάλιστα, σε κομβικά σημεία προβλέπουμε, άναψαν φωτιές, έκλεισαν τους δρόμους, να μην φτάσουν εκεί τα 9 τουριστικά λεωφορεία που μετέφεραν αυτούς τους 380 ετούντες ασύλου στη χώρα μας. Τελικά, μετά από μια συνεννοησία που υπήρχε στις εμπλεκόμενες υπηρεσίες, δεν ήταν αυτός ο προορισμός και η συγκεκριμένη περιοχή και μεταφέρθηκαν σε κατασκήνωση στην Εύβοια και όλα έληξαν ομαλά. Είναι από αυτά τα γεγονότα τα οποία θα δούμε δυστυχώς να επαναλαμβάνονται και σε όλη την υπηρετική Ελλάδα. Το θέμα είναι μέχρι πού θα περιοριστούν, παιδιά. Δηλαδή, να μην έχουμε αυτό που λέμε όλες αυτές τις μέρες. Νέες μόριες. Εκεί νομίζω ότι είναι το μεγάλο θέμα, προκειμένου να αποφύγουμε νέες τραγικές καταστάσεις. Και για τους ανθρώπους που έρχονται και για τις τοπικές κοινωνίες. Πριν από αυτό, πρέπει όμως να αποδεχτούν οι κάτοικοι των τοπικών κοινωνιών ότι θα έρθουν κάποιοι πρόσφυγες. Τους έχουν δώσει κίνητρα όμως. Δεν ξέρω, αλλά αυτό τους έχουν δεν είναι εικόνες τώρα αυτές. Δηλαδή, έχει πει κανείς ότι οι άνθρωποι αυτοί που δηλαδή, άμα πάρεις λεφτά θα αποδεχτείς το μετανάστη και άμα δεν πάρεις λεφτά, δηλαδή ο ανθρωπισμός που μπαίνει. Προφανώς και δεν είναι εικόνες. Προφανώς και δεν μιλάμε τώρα. Και προφανώς ο ανθρωπισμός πρέπει να τοποθετείται πάνω απ' όλα. Ωστόσο. Δεν μπορεί να του απορροφήσουν τα περιοχές αυτές. Συμφωνούμε απόλυτα. Το ανθρώπινο στοιχείο είναι και πρέπει να είναι πέρα και πάνω απ' όλα. Θέλω όμως να πω. Τη Χρυσή Αυγή να ξανα. Καλά, προφανώς. Καλά, τι συζητάς τώρα. Θέλω να πω όμως και κάτι άλλο. Οφείλουν, παιδιά, να δοθούν και κίνητρα στις κοινωνίες οι οποίες θεωρούν ότι θα πληγούν είτε η οικονομική δραστηριότητα, είτε η κοινωνική συνοχή από το γεγονός ότι θα εγκατασταθούν πρόσφυγες και μετανάστες στις περιοχές τους. Μοιραία πρέπει να γίνει και αυτό και από ένα σημείο και μετά. Νομίζω ότι και στα Βρασνά από τα πλάνα που είδαμε ήταν μια πολύ μικρή ομάδα που αντιδρούσε. Μα μικρές ομάδες είναι. Λέμε τι πρέπει να γίνει για να μην υπάρξουν μεγαλύτερα προβλήματα. Προφανώς και ήταν μικρή ομάδα και προφανώς και ήταν και. Ναι, και τόσο δικαιολογημένος αυτός ο πανικός. Έτσι λέγαμε και στον Άγιο Παντελεήμονα, ότι είναι μόνο σε μια περιοχή και ξαφνικά είδαμε τη Χρυσή Αυγή στη Βουλή. Λοιπόν. Το ζήτημα όμως είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να αποσυμφορηθούν τα νησιά. Δηλαδή, σήμερα μάλιστα. Εντάξει, αυτό είναι το πρώτο και το τελευταίο. Ναι, γιατί σήμερα σε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άρθρο, ρεπορτάζ που έχει εφημερίδα Τα Νέα, λέει παράδειγμα ότι από την 1η του μηνός, τώρα Οκτώβριο, μέχρι και τις 21, είχαμε 6.446 πρόσφυγες και μετανάστες που έφτασαν διαθαλάσσεις. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι το πρώτο μέλημα είναι αυτό, γιατί το να πάρεις 500-600 χίλιους ανθρώπους από τα νησιά είναι μια σταγόνα στον ωκεανό. Πρώτα πρέπει να κοιτάξουν όμως τα συγκεκριμένα σημεία πρόσβασης είναι και βέβαια να δεχθεί και ενδοχώρα τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Θα μας απασχολήσει η κουβέντα αυτή. Σε ευχαριστούμε, Λεωνίδα Καπερναράκο.